Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Τώρα, πάμε να δούμε για σήμερα τι βγαίνει. Για να δούμε ποια ενέργεια έχουμε για σήμερα. Ποια είναι η ενέργεια που έχουμε για σήμερα. Για να δούμε ποιο θέμα θα μας βγει. Οπα, δύο κάρτες πάλι. Μάλιστα. Επανασύνδεση με ένα βασιλιά ράβδων. Επανασύνδεση η οποία έχει να κάνει με άτομο που γνωρίζεστε από παιδική ηλικία, ίσως μικρότερης ηλικίας, επίσης ίσως ένα άτομο το οποίο τέλος πάντων έχει παίξει ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή σου στο παρελθόν. Μπορεί να ήσασταν από παιδιά πολύ μικρή ηλικία μαζί ή να είναι μικρότερης ηλικίας από εσάς. Αυτός ο βασιλιάς των ράβδων, άσχετα στο τι ζώδιο είναι, δείχνει ότι στο παρελθόν σε έχει αδικήσει, στο τώρα βρίσκεται σε διλήμματα όπως και εσύ, πολλές οι ενοχές και οι τύψεις που νιώθει επίσης. Έχει έναν φόβο, περιμένει ότι από σένα θα πάρει τη χειρότερη απάντηση και έχει μια ανησυχία, δεν μπορεί να συγκεντρωθεί, προσπαθεί να βρει λύση. Με τα δύο ξύφη είπαμε ότι εδώ και καιρό προσπαθεί να πάρει μια απάντηση, να δώσει στον εαυτό του, εαυτό της. Υπάρχει μια ανικανότητα πάνω σε αυτό, η καρδιά αυτού του ανθρώπου φτερουγίζει για σένα, κάνει στους άλλους ότι δεν υπάρχει πρόβλημα γύρω του, ή γύρω της, όμως η αλήθεια είναι ότι επειδή σε έχει αδικήσει όπως είπα πριν, αυτό το άτομο νιώθει πάρα πολλές τύψεις και μάλιστα δείχνει ότι είναι και εγκλωβισμένο κάπου, φυλακισμένο. Πιο πολύ βέβαια είναι και οι σκέψεις αυτού του ανθρώπου, οι φυλακισμένες, για το ότι φοβάται, γιατί περιμένει τη χειρότερη απάντηση από σένα και δεν μπορεί να συγκεντρωθεί στο στόχο. Ακόλουθος ξυφών, μάλιστα, εδώ πέρα τώρα, μάλιστα. Κοίταξε, προσπαθεί να βρει μια λογική. Υπάρχει μια πρόκληση μέσα του, έξω του, αυτού του ανθρώπου, έτσι μιλάω ουδέτερα γιατί το άνοιγμα είναι και για αγόρια και για κορίτσια. Παίρνει, ψάχνει πληροφορίες, αλλά είναι δύσκολο να τις διασταυρώσει αυτές τις πληροφορίες που ψάχνει. Γυρίζει πίσω επίσης τα μηνύματα που είχατε στο παρελθόν, ψάχνετε γενικότερα. Προσπαθεί λοιπόν να βρει και κάποιες απαντήσεις ό,τι αφορούν εσένα. Με τα 4 ξύφη, πολλά ξύφη σήμερα, τι γίνεται? Με τα 4 ξύφη λοιπόν έχει κάποιο στυλ ενόρασης αυτό το άτομο, σκέφτεται πάρα πολύ έντονα γιατί, συγγνώμη, και αυτό μπορεί να έχει ένα λόγο που μπορεί να είσαι και εσύ κάπως ανήσυχος, ανήσυχη αυτό το διάστημα. Θέλει, λέει, κάποιον χρόνο ακόμα, χρειάζεται κάποιος χρόνος για να πάρει αυτή την απόφαση και έχει μια πνευματική αναταραχή. Δεν ξέρω αν είχατε διαζύγιο ή αν είχατε φτάσει σε μια τέτοια κατάσταση, αλλά τον απασχολεί πάρα πολύ και ένα πνευματικό γεγονός εδώ. Απ' την άλλη εσύ, κουρασμένος, ψάχνεις και εσύ αυτή την ευκαιρία, την περιμένεις, κάπου χάνεται το νόημα σε αυτά που περιμένεις, κουράστηκες, μια δυστυχία και εσένα τέλος πάντων η σκέψη σου μερικές φορές προσπαθείς να είσαι λίγο και στον κόσμο σου ή κλείνεσαι στον κόσμο σου περιμένοντας, δηλαδή αποφεύγεις να το συζητήσεις όλο αυτό, κλείνεσαι πιο πολύ στον εαυτό σου περιμένοντας εξελίξεις. Κάποια παπαγαλάκια που ακούς εδώ θα πρέπει να προσέξεις γιατί είπαμε ότι δεν είναι και οι καλύτερες πληροφορίες που παίρνεις. Βλέπω ότι ακούς κάποια πράγματα τα οποία δεν συνάδουν με την πραγματικότητα. 3 ξύφη, τι γίνεται?
αρκετός ο θυμός μέσα σου, πέρασε ο καιρός. Αυτό όλο που έχει συμβεί δεν σε άφησε να αναπτυχθείς εσύ προσωπικά και προσπαθείς μέσα από όλες αυτές τις δυσκολίες να βρεις έναν τρόπο να θεραπεύσεις, να συγχωρέσεις όλα αυτά που έχουν συμβεί, γιατί τα τρία ξύφη είναι μια πάρα πολύ δύσκολη κάρτα σε ό,τι αφορά την αγάπη, τα συναισθήματα, προδοσία. Πάντως η αλήθεια είναι ότι ακόμη περιμένεις. Έχω δύο κάρτες που μου δείχνουν ότι παρόλα την ανησυχία που μπορεί να έχεις, τη στεναχώρια που περνάς όλο αυτό το χρονικό διάστημα, η κάρτα λέει άφησε αυτό τον πόνο και πραγματικά ζήσε πράγματα, δηλαδή άρχισε να ασχολείσαι με τον εαυτό σου, γιατί αυτό το άτομο θέλει να έρθει αυτή τη φορά σαν ένας καταπληκτικός σύντροφος, ένας βασιλιάς πεντάκτηνων, ο οποίος αυτή τη φορά θέλει να έρθει πολύ προσγειωμένος, πολύ όριμος. Ίσως περιμένεις και ένα άτομο εσύ με μεγάλη διαφορά ηλικίας. Κάποιοι μπορεί να είναι μικρότερης ηλικίας από εσάς και κάποιοι αρκετά μεγαλύτερης ηλικίας και να είχε και κάποιο γάμο πάνω του αυτό το άτομο. Επίσης μπορεί να έχει μια πάρα πολύ καλή θέση οικονομική, να δουλεύει σε τράπεζα, όπως και να έχει μια υψηλή θέση εργασίας αυτό το άτομο, γιατί εάν δεν τα καταφέρνει στα επαγγελματικά δεν σταματάει. Λοιπόν, τώρα θέλει να έρθει, όπως είπα λίγο πριν, για να υποστηρίξει αυτό που είχατε στο παρελθόν, εξού και τόση ανησυχία που έχει και τόσο άγχος. Γιατί αυτά που είχατε δεν τα υποστήριξε, εσείς ίσως όταν ήταν να χωρίσατε νιώθατε κάπως μία περίεργη στάση απέναντί σας και να παρακολουθήσατε αυτό το άτομο και να είδατε ότι κάτι συμβαίνει με ένα άλλο πρόσωπο, επίσης βγαίνει πάρα πολύ έντονα εδώ. Γενικά όμως τώρα είπαμε ότι μπορείς όταν θα έρθει αυτό το πρόσωπο να δουλέψεις μαζί του για ένα κοινό μέλλον. Να θεραπευτείτε λοιπόν με την εγκράτεια εδώ, με την ενέργεια της θεραπείας και να υπερασπιστείτε και εσείς αυτά που θέλετε. Τι έχει γίνει τώρα εδώ? Όλο αυτό είπαμε έγινε για να αποκτήσετε εσείς εμπειρία ζωής και ο ένας και ο άλλος. Αυτή η εμπειρία θα σας φέρει σε αλλαγές, επιβάλλετε να γίνουν αλλαγές στη ζωή σας. Βέβαια έχετε να μάθετε πολλά πράγματα, όπως είπαμε από αυτή την ιστορία μάθατε, μέσα από απρόσμενες αποκαλύψεις ίσως. Και ήρθε και η ώρα και εσείς να σταματήσετε και να σκέφτεστε και να δυστυχείτε και να πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας, δηλαδή να ξεφύγετε από μια αναβλητικότητα, να σκέφτεστε όλο τα αρνητικά και επίσης να απελευθερωθείτε από όλα αυτά που πιστεύατε στο παρελθόν, δηλαδή το θυμό και όλα αυτά, γιατί άμα δεν έρθει αυτή η απελευθέρωση και η θεραπεία, πού θα πάμε? Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο βγαίνει, ακριβώς μιλάει για θεραπεία, 10 ξύφη. Τελειώνει αυτός ο πόνος λοιπόν, τελειώνει ένας πόνος που σας είχε φέρει ήσασταν σε μία θέση αναποφάσιστη, φεύγει ένα μεγάλο βάρος από τους ώμους σας και επίσης αυτό το άτομο λέει ότι τελειώνει και ένας εθισμός που είχε. Βασιλιάς πεντάκτηνων, είπαμε σε αυτόν τον βασιλιά ανήκει και το διαβολάκι, πάντως όντως αυτή η κάρτα θα μπορούσε να μας πει ότι στο παρελθόν αυτό το άτομο που σε ενδιαφέρει είχε κάποιον εθισμό. Έτσι λοιπόν φεύγει αυτό το βάρος και έρχεται μια ευκαιρία στην ευτυχία, δηλαδή είπαμε, στο έχω πει πάρα πολλές φορές με τα 10 ξύφη ότι κάτι τελειώνει ακριβώς και κάτι αρχίζει από την αρχή, γιατί εδώ λέει ότι τώρα υπάρχει κάτι καταπληκτικό. Αυτό λέει που χρειάζεσαι για να πετύχεις το έχεις και θα έρθει. Για όσους δεν το έχετε, βασικά έχετε εσείς τα στοιχεία αποκτήσει πια για να ξέρετε τι θέλετε και αυτό που θέλετε λέει μπορεί να γίνει, αρκεί να το αφήσετε εσείς να γίνει και να το πιστέψετε κιόλας. Ένας ακόλουθος ράβδων, ένας άνθρωπος ο οποίος
έψαχνε ευκαιρίες στο παρελθόν, ευκαιρίες παντός τύπου, ιδιαίτερα με άλλα πρόσωπα βέβαια, ένα άτομο το οποίο ενθουσιαζόταν με πάρα πολλά πράγματα και δεν τα ολοκλήρωνε ποτέ, και ήρθε η ώρα να γυρίσει πίσω για να κάνετε αυτό το καινούριο ξεκίνημα και αυτή τη φορά να έχει μία ολοκλήρωση λοιπόν. Μεγάλη χαρά και γιορτή λοιπόν στη ζωή σου και κάποιες ανακοινώσεις που θα γίνουν σε σένα μέσω αυτού του ανθρώπου, μέσω φίλων, μέσω γνωστών, εσάς θα σας φέρουν μια πολύ μεγάλη χαρά. Και αυτή η στιγμή λοιπόν, αυτή της χαράς θα είναι η στιγμή που θα πρέπει να δείξεις ευγνωμοσύνη προς το σύμπαν. Πάμε να δούμε τι γίνεται προς το μέλλον σας. Αυτοκράτορας, μάλιστα. Ο αυτοκράτορας είναι ένας τύπος ο οποίος θέλει να οργανώσει τη ζωή του, έχει πολλά κίνητρα αυτός, έχει μια πάρα πολύ δυναμική ενέργεια και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος... άνθρωπος είναι, ναι, ο οποίος έρχεται πολύ ισχυρός πίσω ή ισχυρή τέλος πάντων, περισσότερο δεν είναι αντρική ενέργεια βέβαια, βλέπουμε έναν κρυό, είπαμε ότι έχουμε μια πανσέλινο, περάσαμε στις 17, η οποία είναι πάρα πολύ ισχυρή, άρα πρέπει να θεραπεύσει και αυτό το άτομο πράγματα μέσα του της και με τον αυτοκράτορα μας λέει ότι... τι κάνει, γυρίζει στο παρελθόν, σου ζητάει να το συγχωρέσει, γυρίζει σε σένα δηλαδή, σου ζητάει να το συγχωρέσει αυτό το άτομο και να βάλετε ένα κοινό σκοπό ζωής και να γίνει πιο ξεκάθαρος από ποτέ, γιατί λέει τώρα πια ξέρω τι θέλω και τι πρέπει να κάνω. Το πρέπει σε εισαγωγικά. Βασιλιάς νερού, ωραία, πολύ ωραία ενέργεια. Ο βασιλιάς νερού λοιπόν τώρα τι μας λέει? Ότι θέλει να σε φροντίσει, θέλει να είναι αφοσιωμένος και τίμιος απέναντί σου, θέλει πια να προσέχει, να μην κάνει τα ίδια λάθη, θέλει να το εμπιστευτείς λοιπόν αυτό το άτομο απόλυτα, γιατί θέλει μια σταθερή σχέση. Κάποια πράγματα που είχε κρυφά, γιατί αυτοί οι τύποι δεν μιλάνε και πολύ, οι βασιλιάδες του νερού, τώρα ήρθε η ώρα να σου δείξει τις προθέσεις, τα συναισθήματα, να το εξωτερικεύσει όλα και μας λέει ότι για κάποιους, πραγματικά με την ενέργεια της θεραπείας, ίσως είδε αυτό το άτομο κάποιον σύμβουλο, κάτι συμβουλεύτηκε και έτσι ξεπέρασε πράγματα που είχε μέσα του. Πολλά προβλήματα θα πω ότι είχε, γιατί ο βασιλιάς του νερού έχει αρκετά ψυχολογικά ζητήματα που αν δεν τα λύσει, έχει λοιπόν αρκετά ψυχολογικά προβλήματα που αν δεν τα λύσει αυτός ο τύπος δεν μπορεί να προχωρήσει μπροστά. Άρα μας λέει εδώ ότι ανακτά το χαμένο του εγωισμό, μάλλον σε παιδική ηλικία συνέβαιναν γεγονότα στη ζωή αυτού του ανθρώπου που τον είχα πληγώσει τον εγωισμό, άρα κατά επέκταση αυτός ο άνθρωπος πλήγωνε τους ανθρώπους που του έδειχναν αγάπη, γιατί φοβότανε την απόρριψη ή να φοβότανε να μην το εγκαταλείψετε εσείς αυτό το άτομο. Υπότης νερού, μάλιστα πολύ ωραία ενέργεια. Τι κάνει τώρα αυτός ο υπότης? Αυτός ο υπότης θέλει να σε φλερτάρει από την αρχή, να ξαναζήσετε τον έρωτά σας πραγματικά τελείως από την αρχή, κάνοντας βέβαια ενδοσκόπηση, γιατί είπαμε ότι στο παρελθόν ήταν πάρα πολύ άστατο αυτό το άτομο. Κάνει ενδοσκόπηση γιατί είχε έλλειψη ισορροπίας στη σχέση σας, ψάχνει να βρει πού υπήρχε αυτή η έλλειψη, ψάχνει για να το λύσετε. Βασικά ο ίδιος πρέπει να το λύσει πρώτα και όταν γυρίζει σε σένα η καρδιά του χτυπάει για σένα, το βλέπει, το νιώθει και έτσι όπως είπα λίγο πριν θέλει να σε κατακτήσει από την αρχή, δεύτερη φορά που το λέω και δεύτερη φορά που βγαίνει η καινούρια αρχή. Έτσι λοιπόν μας λέει ότι στο παρελθόν, όπως είπα πριν, δεν πίστευε και τόσο στον εαυτό του της, πάρα πολλές φοβίες, πάρα πολλές ανασφάλειες που οδήγησαν αυτόν τον άνθρωπο ίσως και σε μία καταστροφή. Τώρα λοιπόν αφήνει σιγά σιγά αυτές τις φοβίες μέσα από τις εμπειρίες που απέκτησε, αρχίζει να πιστεύει στην σχέση σας, συγγνώμη, και στο ότι μπορείτε να τα καταφέρετε, και τι άλλο λέει, και με την Πανσέλινο που σου ανέφερα μάλλον καθόλου τυχαία,
Είναι μία πανσέλινος αυτή, η οποία πραγματικά ενεργοποιεί τα εσωτερικά μας, τα βαθιά μας συναισθήματα. Είναι και ένα πλανητικό σύστημα, ένας χαμός γίνεται στο να ψάξουμε να βρούμε τον εαυτό μας για να κάνουμε καινούριες αρχές στη ζωή μας. Άρα λοιπόν έχουμε εδώ πέρα έναν τύπο ή μία τύπισσα που στο παρελθόν έφερε πάρα πολύ μεγάλη στεναχώρια στη ζωή σου, με τρίτα πρόσωπα, τρίτους ανθρώπους, έναν άνθρωπο που είχε γίνει ξαφνικά πολύ σκληρός απέναντί σου ή σκληρή, με απιστίες, με πολλά δύσκολα γεγονότα που περάσατε εδώ, με κρυμμένα γεγονότα, πολλά ψέματα, πολλά κρυφά πράγματα, πανσέλινος. Πανσέλινος έχει να κάνει και με άλλες ενέργειες, κακές ενέργειες επίσης. Ίσως και για εσάς να ήταν αυτό μια ολόκληρη εμπειρία και να σας άλλαξε την κοσμοθεωρία σας, ειδικά σε αν αφορά θέματα που έχουν να κάνουν με εξόρκια και ούτω καθεξής. Κάποια τέτοια ζητήματα ίσως να μην τα είχατε καθόλου στην ενέργειά σας, να μην τα πιστεύατε, να μην ασχολιόσασταν και ξαφνικά να είδατε ότι πρέπει να ασχοληθείτε με έναν τομέα ο οποίος σας είναι και αποκρουστικός αλλά και δεν ξέρατε από πού να το πιάσετε. Αυτό το λέω γιατί υπάρχει εδώ η εγκράτεια που σου είπα, που είναι ενέργεια του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, που αυτός πολεμάει την κακή ενέργεια. Όπως και να έχει λοιπόν, με τα 6 κύπελα, μία παιδικότητα έδειξε αυτό το άτομο, μία ανοριμότητα, και τώρα και οι δυο σας τι κάνετε? Κάνετε επίσκεψη στα όνειρα που είχατε στο παρελθόν μεταξύ σας. Γυρίζετε πίσω λοιπόν το μυαλό σας, είχατε όνειρα κοινά, σχέδια κοινά και τώρα αγκαλιάζετε τον εσωτερικό σας κόσμο και οι δύο και θέλετε και οι δύο να επιστρέψετε το ένα στον άλλον στη σχέση που είχατε από το παρελθόν, γιατί λέει αναπολύτε πώς ήταν τα πράγματα, ναι, αλλά και τι πρέπει να διορθώσετε σύμφωνα με αυτά που έγιναν. Δηλαδή έχει μεγάλη σημασία οι άνθρωποι που θέλουν να έρθουν στη ζωή μας να είναι έτοιμοι και να έχουν πάρει το μάθημα, να ξέρουν τι θέλουν, έτσι. Έτσι λοιπόν, αυτή η καινούρια αρχή που θα κάνετε θα είναι με φλερτ, θα είναι με, πώς το λένε, με ρομαντισμό, θα είναι κάτω από βαθιές ενδοσκοπήσεις. Είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να είδε έναν ειδικό ή και εσείς ακόμη να κάνατε μία θεραπεία, γιατί με τα 10 ξύφη επάνω σας στο παρελθόν καταλαβαίνω ότι πραγματικά περάσατε πάρα πολύ δύσκολα. Και αυτό το άτομο επίσης μου λέει ότι είχε και συνείδηση θύματος, δηλαδή πολύ μελαδρωματικά τα έβλεπε τα πράγματα στη ζωή της, οπότε δεν έβλεπε κάτι καλό, άρα περνούσε κρίσεις κατάθλιψης ή κρίσεις άγχους, τις οποίες ήταν από άλλα πράγματα, απλά το πλήρωσες εσύ όλο αυτό. Ποιος το πληρώνει? Το καρμικό σου τέρι. Και έτσι ερχόμαστε τώρα στην ενέργεια της επανασύνδεσης, που αυτή η καινούργια αρχή, είπαμε, δεν θα αφήσει ούτε τον έναν ούτε τον άλλον να κάνετε ξανά τα ίδια λάθη, και πέρα από αυτό δεν θα φερθεί ανώριμα, ανόητα αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν, γνωρίζοντας ότι όλο αυτό που έγινε ήταν ότι ενθουσιαζόταν, όπως σου είπα, με πράγματα και όχι μόνο με σένα, με καταστάσεις γενικότερα, αλλά φοβόταν να τις ολοκληρώσει, ίσως σαν να μην ήθελε να τελειώσουνε, και τις τελείωνε αυτό το άτομο ακριβώς, είπαμε, για να μην το τελειώσεις εσύ. Δηλαδή τώρα άμα κάνω εικόνα την ζωή αυτού του ανθρώπου έτσι πως μου το βγάζει εδώ πέρα, καταλαβαίνω πραγματικά ότι πέρασε πάρα πολλά, γιατί είναι μεγάλος ο πόνος να θέλεις να ζήσεις πράγματα και να φοβάσαι να τα ζήσεις, γιατί μπορεί να φύγουν. Άρα σε πολλές περιπτώσεις, δεν ξέρω τώρα τον αριθμό, αλλά σε πολλές περιπτώσεις εδώ δείχνει αυτός ο άνθρωπος ότι έφυγε από τη ζωή σου γιατί σαν να περίμενε ότι θα φύγεις εσύ. Με την ενέργεια του νερού επίσης που βγάζει, αυτοί οι άνθρωποι έχουν και διαίσθηση, κάπως διαισθανόταν πράγματα, αλλά μπορεί να είχε κάνει μια κακή ερμηνεία να δώσει σε αυτήν τη διαίσθηση, γιατί οι άνθρωποι πρέπει να μάθουμε να ακούμε τη διαίσθησή μας, πρέπει να μάθουμε να ακούμε τι μας λένε τα σημάδια που παίρνουμε από κάποια γεγονότα και από κάποιες καταστάσεις. Και αν δεν μάθουμε σωστά να τα ερμηνεύουμε, η αλήθεια είναι ότι μπορεί να γίνει ένα τραγικό λάθος,
όπως βλέπω αυτόν τον άνθρωπο. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος μας βγαίνει ακόλουθος ξυφών, ακόλουθος ράβδων, ένας άνθρωπος που είχε υψώσει τύχη στο συναίσθημα, απλά ήταν σαν ένα μωρό παιδί που ζούσε στιγμές και δεν το οδηγούσαν πουθενά. Πολύ καταπληκτική λοιπόν η ιδέα να θεραπευτεί και εύχομαι να το έχει κάνει και ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει και εσένα. Τέλος πάντων γυρίζει λοιπόν και θέλει να το δουλέψετε μαζί. Με πάρα πολύ καλή πρόθεση έρχεται αυτό το άτομο πίσω. Με την ενέργεια της σελήνης εδώ. Πάλι θα σου μιλήσω για τη διαίσθηση και για τα σημάδια από την Πανσέλινο που είχαμε από τις 17 μέχρι και τώρα, από εδώ και πέρα δηλαδή, μέχρι και το επόμενο εξάμηνο. Δεν ξέρω πόσο καιρό θα κάνει να γίνει αυτή η επανασύνδεση, απλά λέω τώρα εγώ το χρόνο δίνω με την Πανσέλινο. Θα νιώθεις μια έντονη ανησυχία, κάποια φοβία, δεν σημαίνει ότι θα γίνει κάτι κακό, εσύ θα το νιώθεις έτσι. Κάτι σαν να περιμένεις, αλλά από τη μία να λες μήπως δεν πρέπει να χαρώ, μια αμφιβολία θα έχεις, ο φόβος σου θα είναι λίγο πιο ισχυρός και η ανησυχία σου χωρίς λόγο θα είναι πιο ισχυρή. Αυτό πρέπει να ισορροπήσεις, γιατί λέει αυτά τα σημάδια δεν έρχονται έτσι τυχαία, έρχονται από το Θεό. Και έρχονται, λέει, οι αποκαλύψεις οι οποίες θα σου ξεκαθαρίσουν για σένα τα πάντα. Όταν λέμε τα πάντα, τα πάντα. Πάντα οι αποκαλύψεις στην αρχή λίγο μας ταράζουν. Δηλαδή μπορεί, εδώ από ό,τι καταλαβαίνω, να χάθηκε κάτι για κάτι. Εντάξει, για το άλλο το άτομο δεν ήταν τόσο απλό, αλλά εσύ να το θεωρείς τόσο απλό και να πεις έχασα, ας πούμε, χάσαμε σαν σχέση τόσο χρονικό διάστημα για αυτό το απλό γεγονός. Για σένα μπορεί να ήταν απλό, για το άλλο άτομο δεν ήταν. Αυτή η φόβη που είχε, δηλαδή εδώ δείχνει ότι σε παρακολουθούσε αυτό το άτομο. Είχε, όπως σου είπα, κρίσεις έντονες άγχου, ζήλιας, θυμού. Είχε γίνει λίγο προς το τέλος πολύ έντονα αυταρχικό αυτό το άτομο, ψυχρό. Όταν ένιωθες αυτή την κατάσταση, να ξέρεις ότι εκείνη τη στιγμή αυτό το άτομο ένιωθε ότι θα φύγεις. Και άρχισε να σε παρακολουθεί. Μπορεί να παρακολουθούσε μέσω ίντερνετ, άλλος εδώ δείχνει να σε παρακολουθούσε από κοντά. Δείχνει δηλαδή αυτή η ενέργεια όμως που είχε αυτός ο άνθρωπος, εσένα σε μάζευε, έφερνε σε μία αριθμία, έπεφτες πάρα πολύ και στο τέλος βγήκες και φταίχτης. Με την έννοια ότι μπορεί να σου έριξε σένα τις ευθύνες για αυτές τις φοβίες που είχε. Απ' την άλλη με τα τρία ξύφη ξαφνικά να ξύπνησες μια μέρα και να είδες ένα τρίτο πρόσωπο στη ζωή σας και να πεις τι ανώριμα πράγματα κάνει αυτός ο άνθρωπος, ας μου εξηγήσει τι συμβαίνει, άμα θέλει να προχωρήσει παρακάτω, ας κάνει καινούργια αρχή, αλλά ας πει την αλήθεια, γιατί έφυγε χωρίς να μου πει κάτι. Εδώ θα σου απαντήσει ο αυτοκράτορας, είναι πάνω στη βάση που σου είπα ότι αυτό το άτομο δεν δέχεται μία πλευρά μέσα του, έχει πάρα πολύ εγωισμό που δεν θα δεχότανε, είπαμε, την απόρριψη, όχι από σένα, από όλους, αλλά ιδιαίτερα από σένα. Ήθελε να έχει τα πρωτεία στη ζωή σου, κάτι τον ειδοποίησε στον εγκέφαλό του ότι αυτά τα πρωτεία τα χάνει και έτσι χάθηκε η ιστορία. Με κεντρική κάρτα λοιπόν τον καλό μάγο και την καινούργια αρχή στη ζωή σας και από κάτω τον υπότι των κυπέλων, μιλάμε για απίστευτη αγάπη εδώ, περάσατε πολύ βαθιές συγκινήσεις, πίκρες, πόνο, είπαμε τα 10 ξύφη είναι από τις χειρότερες κάρτες που υπάρχουν σε ό,τι έχετε περάσει, αλλά το καλό είναι, είπαμε ότι όλο αυτό φεύγει και έρχεται αυτός ο τύπος πίσω με την ενέργεια του αυτοκράτορα και του βασιλιά πεντάκτηνο να χτίσετε κάτι πολύ υγιές, πολύ σταθερό και κάτι που θα σας φέρει μια επιτυχία στο μέλλον, μια επιτυχία που πάνω απ' όλα μας μιλάει για την ασφάλεια που θα νιώθετε εσείς. Βέβαια μπορεί ίσως για κάποιους να χρειαστείτε λίγο χρονικό διάστημα, δεν διαφωνώ, για να τη νιώσετε αυτήν την ασφάλεια, αλλά το θέμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος δείχνει ότι θα τα καταφέρει να το κάνει αυτό σε σένα. Και το άλλο που θέλω να πω είναι ότι αυτός πια
αρχίζει και πιστεύει πιο πολύ στον εαυτό του με τη θεραπεία που έχει κάνει, άρα φεύγουν οι ανασφάλειες, γιατί ένας ανασφαλής αυτοκράτορας είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει. Άρα αρχίζει λοιπόν και πιστεύετε τον εαυτό του πιο πολύ και αυτό θα μεταφραστεί σε εσένα ως μία ενέργεια ωριμότητας, σταθερότητας, γιατί ένας άνθρωπος όταν φωνάζει πάρα πολύ, δηλαδή όπως φώναζε εδώ πέρα και έβγαζε κρίσεις έντονου άγχους, είχε πολλά θέματα να λύσει μέσα του ή μέσα της, έβγαζε κραυγές αγωνίας, αλλά τότε όπως σου είπα, ίσως να μην ήσασταν σε κατάσταση να καταλάβετε πράγματα. Και ο λόγος είναι γιατί έπρεπε να γίνουν αυτά που έγιναν. Λοιπόν, άρα κάποιος το συμβούλεψε εδώ, μακάρι θα πω, με αυτές τις κάρτες τις δύο της θεραπείας να θεραπευτεί. Επίσης μπορεί να σου μιλήσει και για κάποιο ζήτημα υγείας που πέρασε αυτό το άτομο και καθυστερούσε να έρθει. Περισσότερο εγώ το βλέπω στο ψυχολογικό κομμάτι, για να σου πω την αλήθεια. Πάντα εκεί μου βγαίνει ως ενέργεια όταν βλέπω τα 10 ξύφη. Άρα αυτό το άτομο είχε πόνο πάρα πολύ μεγάλο από μία εγκατάλειψη σε παιδική ηλικία. Λοιπόν, για να κάνουμε κανένα δυο ερωτήσεις εδώ, τι έπρεπε να θεραπεύσει αυτός ο άνθρωπος και θα ρωτήσω και τι εσείς έπρεπε να θεραπεύσετε. Πάμε να δούμε για αυτό το πρόσωπο τι έπρεπε να θεραπεύσει λοιπόν. Έπρεπε να θεραπεύσει ακριβώς την παιδική του ηλικία, βλέπεις. Έπρεπε να κάνει πολλά, να γυρίσει πολύ πίσω, μια θλίψη. Πραγματικά πρέπει να πέρασε πολύ δύσκολα αυτό το πρόσωπο και είναι λυπηρό. Πάμε να δούμε εσύ τι έπρεπε να θεραπεύσεις ή ποιο ήταν τελικά το δικό σου μάθημα μέσα από όλη αυτή την ιστορία. Είδες τι σου είπα. Θυμήσου που σου είπα ότι μπορεί κάποιοι να μπερδευτήκατε με ξόρκια και τέτοιο, όχι εσείς, να είχατε να ασχοληθείτε, να θεραπεύσετε ξόρκια έχει εδώ να κάνει, πάνω στον Αρχάγγελο βγήκε, δες πόσο σου απαντάει, δες πόσο σου απαντάνε τα χαρτιά, θα τρελαθώ κάθε φορά στο λέω, αλλά τρελαίνομαι. Και να ήσασταν σε μια φάση που είχαμε πει πριν ότι εσείς δεν γνωρίζατε από αυτό, άρα μπορεί να σας πήρε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα για να καταλάβετε τι είναι όλα αυτά. Αυτό λοιπόν το άτομο έπρεπε να θεραπεύσει την παιδική του ηλικία, τη θλιμμένη παιδική ηλικία και εσείς έπρεπε να θεραπεύσετε ξόρκια από μία γυναίκα η οποία ήθελε πράγματα από αυτό το άτομο και για κάποιο χρονικό διάστημα από ό,τι είδαμε το κατάφερε πάρα πολύ καλά. Για να δω λίγο τώρα εδώ στον αυτοκράτορα που μας λέει ότι εγώ ξέρω και τι θέλω και θέλω να χτίσουμε κάτι μαζί, για να δούμε. Άρα βλέπεις το θεράπευσε αυτό. Το θεράπευσε, έκανε τη θεραπεία και ξέρει τώρα πια τι θέλει. Πήγε στην παιδική ηλικία, τα έβγαλε όλα από μέσα του αυτό το άτομο. Θεράπευσε την ψυχή του, την ψυχή της και θέλει τώρα είπαμε να είναι τίμιος απέναντί σου και αφοσιωμένος. Και αυτό του δείχνει μία έντονη, και αυτό είχε πολύ μεγάλη αναβλητικότητα αυτό το άτομο για να έρθει κοντά σου μέχρι να καταφέρει να νιώσει ασφάλεια και να εξωτερικεύσει αυτά που είχε μέσα του. Η αναβλητικότητα αυτή λοιπόν προερχότανε από το ότι έπρεπε πρώτα να θεραπεύσει, γιατί ήξερε ότι αν ξαναέρθει κοντά σου πάλι θα ήταν άπιστο και θα έκανε τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Σε αυτή την καινούργια αρχή λοιπόν τι έχουμε να περιμένουμε εδώ. Για να δούμε τι έχουμε να περιμένουμε. Έχουμε να περιμένουμε ότι και οι δυο πάτε καθαρίζοντας την ψυχή σας. Άρα και εσείς είχατε κάποια θέματα ψυχολογικά που μπορεί να σας τα δημιουργήσει αυτός, η κατάσταση και εσείς από παιδική ηλικία να είχατε κάποια ζητήματα. Άρα και οι δυο σας καθαρίσατε την ψυχή σας, πάτε θεραπευμένοι πια, αυτό έπρεπε να γίνει. Και είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος έρχεται να σε φλερτάρει και απλά φοβάται να μην του κάνετε κάποια παγίδα. Άρα στο παρελθόν βλέπω και έντονα θέματα σεξουαλικής φύσης αυτού του ανθρώπου, να είχε κάποια
πώς τα λένε, κάποιες φαντασιώσεις να είχε και να ήθελε να τις κάνει πράξη και να μην μπορούσε να τις εξωτερικεύσει σε εσάς και να βρει και κάποια άλλα άτομα. Τέλος πάντων δείχνει και μια τέτοια κατάσταση εδώ. Πιο πολύ όμως, επειδή σας παγίδευσε αυτό το άτομο στο παρελθόν, φοβάται να μην επιστρέψετε εσείς την ίδια συμπεριφορά. Έρχεται λοιπόν για να ολοκληρώσει αυτό που είχε αφήσει στη μέση. Είχε θέματα επίσης με ο ακόλουθος φωτιάς, έχει και λίγο ζητήματα με την ομορφιά, αρέσω, δεν αρέσω, ή εσείς ήσασταν πολύ πιο όμορφοι από αυτό το άτομο, σας ζήλευε γι' αυτό ή είχατε μια ζήλια από τους γύρω σας, και να ήσασταν και να είχατε πιο πολύ ομορφιά εσωτερική θα έλεγα εγώ, αλλά και εξωτερική, και να ήταν ο λόγος που έφυγε. Άκου να δεις τώρα, ο εχθρός, η ομορφιά σας, άκου τώρα. Καινούργια αρχή λοιπόν από το μηδέν, μαθαίνοντας από τις εμπειρίες και αγαπώντας τον εαυτό σας και τον εαυτό σας, ναι, και οι δυο σας. Έχουμε μία χαρά, μία γιορτή, γιατί εσείς λέει κάνατε πάρα πολύ υπομονή για αυτήν τη χαρά και τη γιορτή, και στην Πανσέλινο επάνω είπαμε θα έχουμε αποκαλύψεις οι οποίες θα μας οδηγήσουν σε ξεκαθαρίσματα, τα πάντα θα βγουν στην επιφάνεια, ακριβώς αυτό, δηλαδή θα πέσουν οι μάσκες εδώ από όλους και από όλα και για να ξεκαθαρίσουν τα πάντα. Εδώ λοιπόν αυτή η υπομονή που κάνατε λέει ότι, πώς το λένε, ότι έχει ένα αντίκρισμα και δεν την κάνατε καθόλου τυχαία. Αξίζει λοιπόν, γιατί και εσείς είπαμε θέλετε να βγουν όλα στην επιφάνεια, αλλά να ξεκαθαρίσει και ο καθένας τι ρόλο παίζει εδώ. Και η κεντρική σας κάρτα όλων είναι η αγάπη. Εδώ λοιπόν μιλάμε, είπαμε, για μια αληθινή αγάπη, μια καρμική αληθινή αγάπη. Θα μου πεις έπρεπε να τα περάσουμε όλα αυτά. Ναι, θα σου πω δυστυχώς. Είπαμε είναι τα μαθήματά μας πολλές φορές, τα καρμικά μας. Τα έχουμε αναφέρει αρκετές φορές αυτά τα πράγματα. Το θέμα είναι ότι είστε σε απόσταση, ναι, το καταλαβαίνω, κουραστήκατε, ναι, αλλά αγαπάτε ο ένας τον άλλον, τον αισθάνεστε αυτή τη στιγμή, αισθάνεστε και με τα 6 κύπελα και με αυτή την κάρτα της αγάπης ο ένας τον άλλον, και αυτό που σου είπα λίγο πριν, ότι αν κάνεις υπομονή για αυτή την ιστορία, αξίζει τον κόπο και δεν την κάνεις τυχαία αυτήν την υπομονή. Θεραπευμένοι λοιπόν οδηγήστε σε ένα καινούριο μέλλον, και το μέλλον αυτό είχε να κάνει με το ότι δεν πρέπει να κρατάμε κανένα θυμό μέσα μας, πρέπει να τα αφήνουμε όλα να φεύγουν στο παρελθόν. Αυτή είναι και η ομορφιά σου, να έχεις μια καλή ψυχή και αυτό το φως να βγαίνει από μέσα σου. Αγάπησε περισσότερο τον εαυτό σου, και όταν έχεις αυτοπεποίθηση και σε προσέχεις, τότε κανείς δεν μπορεί να σου αντισταθεί και να δείχνει ένα άλλο πρόσωπο. Γιατί πολλές φορές όταν μας συμβαίνουν γεγονότα, μας συμβαίνουν γιατί βρίσκουν και πρόσφορο έδαφος, δηλαδή και εμείς με μία ανασφάλεια, μία ανοριμότητα και ούτω καθεξής. Σε ευχαριστώ θερμά λοιπόν που είδες ένα δικό μου βίντεο. Κάνε αν θέλεις εγγραφή στο κανάλι και πάτησε στο σημείο που είναι το κουδουνάκι που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και σύμβουλη ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Αγάπη λοιπόν προς τον εαυτό μας και όλα θα πάνε καλά. Η επανασύνδεση εδώ έχει πολύ γερές βάσεις, μία ασφάλεια θα σε κάνει να νιώσει αυτός ο άνθρωπος, και αυτός τι χρειάζεται, όχι μόνο εσύ, και οι δυο τώρα είστε σε μία φάση που ξέρετε και τι θέλετε και πώς θα δημιουργήσετε το περιβάλλον για να νιώσετε ασφάλεια και να μην αφήσετε τρυπούλες γύρω από τη σχέση για να μπουν τα βαμπύρ, οι κυρίες ή οι κύριοι τέλος πάντων που δημιουργούν προβλήματα. Να είσαι καλά, να προσέχεις και να αγαπάς τον εαυτό σου.